Γεια σας παιδιά, Σουρωτήρι που είσαι εδώ και σήμερα θα κάνουμε ακόμα ένα βίντεο. Κάνω να κάνεις subscribe και like κάτω να σας δώσω. Είμαστε εδώ στο Battle Light στην παραλία του Βόλου για να παίξουμε. Έχω αυτά τα 2 ευρώ, είναι 1 ευρώ. Θα πάμε πρώτο παιχνίδι, ουσιαστικά πρέπει να κάνουμε και τα 3 νούμερα ίδια να είναι. Βάζουμε εδώ και αρχίζει το παιχνίδι. 6. Τώρα πάμε και πάλι για 6. Όχι ρε φίλε. Χάσαμε το πρώτο, αλλά πάμε σε ένα άλλο που κερδίζει. Όχι, θα πάμε λίγο σε κάτι πιο δύσκολο. Μην να πάμε στα εύκολα, πάμε στα εύκολα. Κάτσε. 1 ευρώ 2 παιχνίδια. Θα παίξουμε αυτό. Τώρα νομίζω ότι δεν θα πάω εδώ, ούτε εδώ. Πάμε εδώ, ναι. 1 ευρώ είναι παιχνίδι, όχι. Θα πάμε σε αυτό που είναι 1 ευρώ 2 παιχνίδια. Εδώ. Όχι ρε φίλε. Πάμε, δεύτερη φορά. Το πάτησα. Είναι... Ωραία. Γράψτε μου στα σχόλια άμα είναι ανοιχτά τα σχόλια. Άμα είναι ανοιχτά τα σχόλια, γράψτε μου αν θέλετε να ξαναδοκιμάσω τέτοιου ίδιους βίντεο. Και πατήστε και το like και κάντε και subscribe. Θέλουμε ακόμα 15 subscribers. Είμαστε 185, να φτάσουμε στους 200. Γεια σας.